Σε μια εποχή που ο γεωπολιτικός χάρτης αλλάζει με καταιγιστικό ρυθμό, κάτι φαίνεται να μετακινείται τεκτονικά στην καρδιά της Ευρώπης. Ακριβώς. Μιλάμε για μια ιστορική, θα έλεγα, στροφή της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην άμυνα και την ασφάλειά της και δεν είναι απλά λόγια, σωστά? Καθόλου. Έχουμε μπροστά μας μια στίβα από επίσημα έγγραφα της Κομισιόν. Τη Λευκή Βίβλο για την άμυνα, τον Οδικό Χάρτη για την αμυντική βιομηχανία, τη Στρατηγική Εσωτερικής Ασφάλειας. Είναι ένα ολόκληρο πλέγμα. Ακριβώς. Και ο στόχος μας σήμερα είναι να αποκωδικοποιήσουμε τι πραγματικά σημαίνουν όλα αυτά. Πώς ακριβώς σκοπεύει η Ευρώπη να γίνει μια, ας πούμε, σκληροπυρηνική αμυντική δύναμη. Ας βουτήξουμε λοιπόν στα βαθιά. Είναι μια ανάλυση που νομίζω έρχεται ακριβώς στην κατάλληλη στιγμή. Γιατί αυτό που είναι πραγματικά ενδιαφέρον εδώ είναι ότι δεν πρόκειται για μεμονωμένες κινήσεις. Δεν είναι ασύνδετα μεταξύ τους δηλαδή. Καθόλου. Είναι σαν να βλέπουμε τα κομμάτια ενός τεράστιου παζλ να μπαίνουν σιγά σιγά στη θέση τους. Η Λευκή Βίβλος θέτει τον μεγάλο στόχο, την ετοιμότητα 2030. Μετά έχει τη Στρατηγική Εσωτερικής Ασφάλειας, το Protect-EU, που κοιτάζει τις απειλές στο εσωτερικό. Μάλιστα. Και πάνω απ' όλα, η Ένωση Ετοιμότητας, που στοχεύει στην ανθεκτικότητα, ολόκληρης της κοινωνίας. Όλα συνδέονται. Και υπάρχει λόγος που συμβαίνουν τώρα. Υποθέτω ότι η πίεση δεν έρχεται μόνο από τα πάνω, από τις Βρυξέλλες. Όχι, όχι. Η πίεση έρχεται κυρίως από κάτω. Τα στοιχεία του Ευρωβαρόμετρου για το 2025 είναι, θα έλεγα, αποκαλυπτικά. Το 78% των Ευρωπαίων πολιτών ανησυχεί για την ασφάλεια και την άμυνα. Το 78%? Και ένα συντριπτικό 81% θέλει κοινή αμυντική πολιτική. Υπάρχει μια σαφής κοινωνική απέτηση δηλαδή. Αλλά η σπίθα που άναψε όλη αυτή τη φωτιά ήρθε από ένα πολύ συγκεκριμένο μέρος. Εδώ είναι που γίνεται πραγματικά ενδιαφέρον. Η όθηση αυτή δεν ήρθε από το κενό. Όλα δείχνουν ότι η Ευρώπη πήρε ένα πολύ σκληρό μάθημα κοιτάζοντας το πεδίο της μάχης στην Ουκρανία. Τι ακριβώς είδαν εκεί που προκάλεσε τέτοιο σοκ? Είδαν, ας πούμε, το μέλλον του πολέμου και κατάλαβαν ότι δεν ήταν έτοιμοι. Ο οδηγός χάρτης για την αμυντική βιομηχανία το λέει πεντακάθαρα. Και ποιο είναι το βασικό δίδαγμα? Ότι τα παραδοσιακά, πανάκριβα και δυσκίνητα οπλικά συστήματα, αυτά που χρειάζονται δεκαετίες για να σχεδιαστούν, απλά δεν αρκούν πια. Ο πόλεμος στην Ουκρανία ανέδειξε την αξία της ταχύτητας, της ευελιξίας και, πάνω απ' όλα, της τεχνολογικής προσαρμογής. Κράτα το αυτό. Τεχνολογική προσαρμογή. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Δώσε μας ένα παράδειγμα που να μας κάνει να καταλάβουμε την κλίμακα της αλλαγής. Κοίτα, το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι τα drones FPV, First Person View. Αυτά που ο χειριστής βλέπει σαν να είναι μέσα στο drone. Ακριβώς. Μιλάμε για μικρά, ταχύτατα drones που τα πιλοτάρεις μέσα από γυαλιά εικονικής πραγματικότητας. Αυτά δεν σχεδιάστηκαν για πόλεμο, είναι ένα χόμπι, ένα καταναλωτικό προϊόν. Ναι, τα βρίσκεις στο εμπόριο. Και όμως, οι Ουκρανοί πήραν αυτά τα φτηνά drones, τους προσάρμοσαν μια μικρή εκρηκτική γόμωση και τα μετέτρεψαν σε χειρουργικά όπλα ακριβίας, αντιστάθμισαν έτσι την έλλειψη πυροβολικού με έναν απίστευτα αποτελεσματικό τρόπο. Περίμενε λίγο. Δηλαδή, μιλάμε για drones που μπορεί να αγοράσει κανείς στο διαδίκτυο και τα οποία άλλαξαν τη ροή του σύγχρονου πολέμου? Ναι. Αυτό είναι. Απίστευτο. Εδώ λοιπόν βλέπουμε την έννοια της διπλής χρήσης στην πιο ακραία της μορφή. Ακριβώς αυτό. Τεχνολογία που δεν φτιάχτηκε για πόλεμο, αλλά προσαρμόζεται στο πεδίο της μάχης σχεδόν εν μία νυχτή. Και αυτό μας οδηγεί στο δεύτερο μεγάλο δίδαγμα. Τα οπλικά συστήματα που καθορίζονται από το λογισμικό. Τα software defined που λένε. Ναι. Σκέψω το σαν το κινητό σου τηλέφωνο. Το ίδιο το μηχάνημα, το hardware, είναι σταθερό. Αλλά μια απλή ενημέρωση λογισμικού, ένα software update, μπορεί να του δώσει εντελώς νέες δυνατότητες. Ακριβώς. Αυτή την ευελιξία θέλουν να φέρουν και στα στρατιωτικά συστήματα, ώστε να προσαρμόζονται διαρκώς. Άρα το παιχνίδι δεν είναι πια μόνο ποιος έχει το πιο μεγάλο όπλο, αλλά ποιος έχει το πιο έξυπνο. Και ποιος μπορεί να το φτιάξει πιο γρήγορα. Αυτό είναι το τρίτο δίδαγμα. Το οικοσύστημα καινοτομίας. Η Ουκρανία δεν στηρίχθηκε μόνο στις μεγάλες κρατικές βιομηχανίες της. Όχι. Κινητοποίησε ένα ολόκληρο δίκτυο από μικρές, ευέλικτες, νεοφυείς επιχειρήσεις της startups και μικρομεσαίες.
Αυτοί οι νέοι αμυντικοί παίκτες, όπως τους λένε, μπορούν να παραδώσουν λύσεις από drones μέχρι ασφαλή συστήματα επικοινωνιών μέσα σε εβδομάδες, όχι χρόνια. Τα νούμερα που αναφέρουν οι πηγές είναι όντως εντυπωσιακά. Πάνω από 230 νεοφυείς επιχειρήσεις αμυντικής τεχνολογίας ιδρύθηκαν στην Ευρώπη από τον Φεβρουάριο του 2022. Και οι ιδιωτικές επενδύσεις αυτές έσπασαν κάθε ρεκόρ το 2024, μιλάμε για πάνω από 5 δισεκατομμύρια ευρώ. Ακριβώς. Όμως, εδώ γεννάται το κρίσιμο ερώτημα. Αυτό το μοντέλο δουλεύει για την Ουκρανία σε συνθήκες πολέμου? Μπορεί η Ευρωπαϊκή Ένωση με την περίφημη γραφειοκρατία της να υιοθετήσει πραγματικά αυτή την κουλτούρα? Αυτή είναι η πρόκληση του 1 τρισεκατομμύριου, κυριολεκτικά. Και οι πηγές δείχνουν ότι το προσπαθούν. Το πρώτο βήμα είναι να αντιγράψουν το μοντέλο. Στην Ουκρανία υπάρχει μια πλατφόρμα, η Brave One, που φέρνει σε επαφή τον στρατό και τους καινοτόμους. Και βρίσκουν λύσεις αστραπή. Η ΕΕ φτιάχνει τώρα κάτι αντίστοιχο, την πρωτοβουλία Brave Tech EU, και ταυτόχρονα αναβαθμίζουν το γραφείο που είχαν ήδη στο Κίεβο, το UDO, σε ένα κανονικό γραφείο αμυντικής βιομηχανίας. Ο σκοπός είναι να έχουν μάτια και αυτιά στην πρώτη γραμμή. Εντάξει. Άρα, αν συνοψίσουμε την κεντρική ιδέα, το μεγάλο στίχημα της Ευρώπης είναι ένα. Μπορεί να οπλίσει τον τεράστιο πολιτικό τεχνολογικό της τομέα πιο γρήγορα από ότι οι αντίπαλοι της χτίζουν παραδοσιακούς στρατούς. Είναι απολύτως δίκαιη αυτή η εκτίμηση. Είναι η καρδιά της στρατηγικής. Η Ευρώπη αναγνωρίζει ότι έχει ένα τεράστιο πλεονέκτημα στον πολιτικό-τεχνολογικό τομέα και τώρα προσπαθεί να το αξιοποιήσει για την άμυνά της. Και υπάρχουν 4 τομείς στους οποίους ποντάρει τα πάντα. Ας τους δούμε έναν. Ποιος είναι ο πρώτος? Ο πρώτος και πιο προφανής είναι η τεχνητή νοημοσύνη, το AI. Και δεν μιλάμε θεωρητικά. Οι πηγές επικαδούνται μια έκθεση του CSIS που είναι σοκαριστική. Τι λέει? Λέει ότι στην Ουκρανία drones εξοπλισμένα με απλή τεχνητή νοημοσύνη για αναγνώριση στόχων αύξησαν την πιθανότητα επιτυχίας ενός πλήγματος από το 10-20% στο απίστευτο 70-80%. Μια στιγμή. Μια αύξηση από 20% σε 80%, αυτό δεν είναι απλή βελτίωση. Είναι επανάσταση στο πεδίο της μάχης. Αλλάζει εντελώς τους κανόνες. Αλλάζει τα πάντα. Και οι εφαρμογές είναι ατελείωτες. Ο δεύτερος τομέας ακούγεται σαν επιστημονική φαντασία, αλλά είναι ήδη εδώ. Οι κβαντικές τεχνολογίες. Εντάξει, αυτό θέλει λίγη εξήγηση. Για τον μέσο άνθρωπο, κβαντική τεχνολογία σημαίνει κάτι περίπλοκο που δεν καταλαβαίνει. Γιατί είναι τόσο σημαντική για την άμυνα? Κοίτα, για 2 κυρίως λόγους. Πρώτον, η πλοήγηση. Οι κβαντικοί αισθητήρες μπορούν να δώσουν την ακριβή θέση ενός οχήματος, πλοίου ή αεροσκάφους με απίστευτη ακρίβεια, χωρίς σήμα από δορυφόρους GPS. Δηλαδή, ακόμα κι αν ο αντίπαλος προσπαθήσει να τυφλώσει το GPS. Ακριβώς. Είναι ένα τεράστιο πλεονέκτημα. Δεύτερον, οι κβαντικές επικοινωνίες είναι θεωρητικά αδύνατο να υποκλαπούν. Και εδώ η Ευρώπη έχει ένα ατού. Φιλοξενεί περίπου το 32% των εξειδικευμένων κβαντικών εταιριών παγκοσμίως. Τρίτος τομέας, το διάστημα. Αυτό δεν είναι καινούριο, οι στρατοί πάντα κοιτούσαν τα άστρα. Τι αλλάζει τώρα? Αλλάζει το ότι το διάστημα δεν είναι πλέον ένας απλός υποστηρικτικός τομέας. Είναι η ραχοκοκαλιά. Παρέχει τα πάντα. Πληροφορίες, επικοινωνίες, πλοήγηση. Αναφέρουν συγκεκριμένα ευρωπαϊκά προγράμματα? Ναι. Το Iris Square, το σύστημα πλοήγησης Γαλιλαίο, το Κοπέρνικους. Και για να μην ακούγονται όλα αυτά αφηρημένα. Έχουμε κάποιο στοιχείο που να δείχνει τον αντίκτυπό του στην καθημερινή ζωή? Έχουμε. Υπάρχει μια λεπτομέρεια στις πηγές που είναι εντυπωσιακή. Μόνο μέσα στο 2023, το σύστημα Γαλιλαίο βοήθησε στη διάσωση περίπου 1.400 ανθρώπων σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης μέσα στην ΕΕ. Αυτό είναι απίστευτο. Είναι εύκολο να ξεχνάμε ότι πίσω από αυτά τα γιγαντιαία προγράμματα υπάρχουν τόσο άμεσες ανθρώπινες συνέπειες. Ακριβώς. Τέλος, ο τέταρτος τομέας είναι ο κυβερνοχώρος. Ο πέμπτος τομέας του πολέμου. Το αόρατο πεδίο μάχης. Όλα αυτά ακούγονται εξαιρετικά φιλόδοξα, αλλά και τρομερά ακριβά. Το σχέδιο Rearm Europe μιλά για 800 δισεκατομμύρια ευρώ. Ο αριθμός είναι αστρονομικός. Από πού θα βρεθούν όλα αυτά τα χρήματα? Αυτή είναι η μεγάλη πρόκληση. Το σχέδιο είναι πολυεπίπεδο. Το μεγαλύτερο εργαλείο είναι ένα δανειοδοτικό μέσο που ονομάζεται SAFE, Security Action for Europe.
Πόσα χρήματα είναι αυτό? Μιλάμε για 150 δισεκατομμύρια ευρώ για στοχευμένες επενδύσεις όπως η πυραυλική άμυνα. Έπειτα υπάρχει κάτι που ονομάζεται Defense Equity Facility. Είναι ένα ταμείο ταμείων. Εντάξει, ας σταματήσουμε εδώ. Ταμείο ταμείων. Τι ακριβώς σημαίνει αυτό με απλά λόγια? Λοιπόν, σημαίνει ότι η ΕΕ δεν δίνει τα χρήματα απευθείας στις εταιρείες. Δημιουργεί ένα μεγάλο ταμείο, το οποίο επενδύει σε άλλα, μικρότερα, ιδιωτικά επενδυτικά ταμεία. Α, και αυτά τα ιδιωτικά ταμεία μετά βρίσκουν τις πιο υποσχόμενες εταιρείες. Ακριβώς. Είναι ένας τρόπος να αξιοποιηθεί η τεχνογνωσία της ιδιωτικής αγοράς. Αυτό το εργαλείο αναμένεται να διοχετεύσει πάνω από 500 εκατομμύρια μέχρι το 2026. Κατάλαβα. Αυτά αφορούν τις μεγάλες επενδύσεις. Τι γίνεται όμως με εκείνες τις μικρές, καινοτόμες εταιρείες που λέγαμε στην αρχή? Πώς θα καταφέρουν αυτές να πάρουν ένα κομμάτι της πίτας? Για αυτές προβλέπονται πιο άμεσες λύσεις. Η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων ενισχύει τη χρηματοδότησή της. Το Ευρωπαϊκό Ταμείο Άμυνας, το EDF, ήδη αφιερώνει ένα ποσοστό του σε ανατρεπτικές τεχνολογίες. Μάλιστα. Και συζητείται η δημιουργία ενός ακόμα ταμείου ταμείων ύψους έως 1 δισεκατομμύριο ευρώ, ειδικά για τις καινοτόμες, μικρομεσαίες και τις λεγόμενες scale-ups. Scale-ups. Άλλος ένας όρος. Για όσους μας ακούν, ποια η διαφορά από μια startup? Με απλά λόγια, μια startup ψάχνει να βρει ένα βιώσιμο μοντέλο. Μια scale-up το έχει ήδη βρει και τώρα ο στόχος της είναι η ταχεία ανάπτυξη. Χρειάζεται κεφάλαια για να μεγαλώσει γρήγορα. Ωραία. Τα χρήματα υπάρχουν. Αλλά οι ίδιες οι πηγές παραδέχονται ότι ο κύκλος καινοτομίας στην άμυνα είναι απελπιστικά αργός. Από την ιδέα μέχρι το πεδίο μπορεί να περάσουν και 10 χρόνια. Πώς σκοπεύουν να το αλλάξουν αυτό? Εδώ μπαίνουμε στην ουσία της αλλαγής των διαδικασιών. Προτείνονται πολύ συγκεκριμένες δράσεις. Πρώτον, ένα πιλωτικό πρόγραμμα με το όνομα Agile. Agile. Ευέλικτο δηλαδή. Ναι, Agile Rapid Defense Innovation. Ο στόχος είναι ομός και ξεκάθαρος. Παράδοση αποτελεσμάτων σε 6 με 12 μήνες. Όχι χρόνια. Δεύτερον, διευκολύνουν την πρόσβαση των νέων παικτών στις υποδομές δοκιμών της EEI. Και τι γίνεται με τη γραφειοκρατία των δημοσίων συμβάσεων, που είναι συνήθως ένας εφιάλτης? Αυτό είναι το τρίτο σημείο. Προτείνουν μια δέσμη μέτρων, την Defense Readiness Omnibus, και αναθεωρούν την οδηγία για τις αμυντικές προμήθειες με στόχο ακριβώς την απλούστευση. Τέλος, προτείνουν και κάτι πολύ έξυπνο. Για πες. Τη δημιουργία μιας διαδικτυακής αγοράς, ενός marketplace, για τεχνολογίες που έχουν ήδη χρηματοδοτηθεί. Αυτό θα επιτρέπει στα κράτη-μέλη να μπαίνουν και να αγοράζουν απευθείας, παρακάμπτοντας τις ατελείωτες διαδικασίες. Εντάξει, ας υποθέσουμε ότι βρίσκουν τα λεφτά και ξεπερνούν τη γραφειοκρατία. Μένει ένας τεράστιος, συχνά αόρατος παράγοντας. Οι άνθρωποι. Έχουμε αρκετούς ανθρώπους με τις κατάλληλες δεξιότητες? Αυτή είναι ίσως η πιο κρίσιμη πρόκληση. Οι πηγές το τονίζουν. Υπάρχει τεράστια έλλειψη δεξιοτήτων. Ο αμυντικός τομέας σήμερα ανταγωνίζεται τις μεγάλες εταιρείες τεχνολογίας για τα ίδια ταλέντα, ειδικούς στην τεχνητή νοημοσύνη, στην κβαντική υπολογιστική. Και ποιος είναι ο στόχος? Ο στόχος είναι η επανακατάρτιση 600.000 ατόμων για την αμυντική βιομηχανία μέχρι το 2030. 600.000! Ο αριθμός είναι ηλικιώδης. Πώς γίνεται κάτι τέτοιο στην πράξη? Προτείνονται 2 βασικά εργαλεία. Πρώτον, η δημιουργία μιας ψηφιακής πλατφόρμας, της EU Defense Industry Talent Platform, για να συνδέει νέους επαγγελματίες με πρακτικές ασκήσεις. Και δεύτερον, εξετάζεται η ίδρυση μιας αυτόνομης Ακαδημία Δεξιοτήτων για την αμυντική βιομηχανία της ΕΕ από το 2028. Όλη αυτή η συζήτηση αφορούσε τη βιομηχανία, την τεχνολογία, αλλά στην αρχή είπες ότι όλα συνδέονται με μια ευρύτερη στρατηγική, την Ένωση Ετοιμότητας. Ναι, και αυτό είναι ίσως το πιο ριζοσπαστικό κομμάτι του σχεδίου. Η στρατηγική της Ένωσης Ετοιμότητας υιοθετεί αυτό που αποκαλεί προσέγγιση του συνόλου της κοινωνίας. Τι σημαίνει αυτό? Αναγνωρίζει ότι η σύγχρονη ασφάλεια δεν αφορά μόνο τους στρατούς. Αφορά την ανθεκτικότητα των υποδομών, τη συνεργασία δημόσιου-ιδιωτικού τομέα, αλλά και την ετοιμότητα του ίδιου του πληθυσμού. Περίμενε, πρέπει να σε διακόψω. Διάβασα κάτι στις πηγές που με έκανε να σταματήσω και να το ξαναδιαβάσω. Μια φράση που λέει ότι πρέπει να αναπτυχθούν κατευθυντήριες γραμμές για την επίτευξη πληθυσμιακής αυτάρκειας για τουλάχιστον 72 ώρες. Τι στο καλό σημαίνει αυτό? Ναι.
Μιλάμε για κυβερνήσεις που θα λένε στους πολίτες να αποθηκεύουν κονσέρβες και νερό. Ναι, ακριβώς αυτό σημαίνει. Δείχνει πόσο βαθιά πηγαίνει αυτή η αλλαγή νοοτροπίας. Δεν μιλάμε πλέον μόνο για στρατιωτική ετοιμότητα, αλλά για την ικανότητα της ίδιας της κοινωνίας να αντέξει ένα σοκ. Ένα σοκ όπως? Είτε αυτό είναι μια φυσική καταστροφή, είτε μια κυβερνοεπίθεση που ρίχνει το ρεύμα, είτε κάτι χειρότερο. Η ιδέα είναι ότι οι πολίτες πρέπει να είναι σε θέση να επιβιώσουν για 3 μέρες χωρίς καμία κρατική υποστήριξη. Λοιπόν, ας προσπαθήσουμε να τα βάλουμε όλα μαζί. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, μετά το σοκ της Ουκρανίας, επιχειρεί μια κολοσιαία μεταμόρφωση. Ποντάρει στην ταχύτητα, την ευελιξία, την τεχνολογία. Μάλιστα. Κινητοποιεί αστρονομικά ποσά και προσπαθεί να παντρέψει την παλιά βιομηχανία με ένα νέο, εκρηκτικό οικοσύστημα από startups. Και όλο αυτό το εντάσσει σε μια ευρύτερη στρατηγική που φτάνει μέχρι τον κάθε πολίτη. Ακριβώς. Αν έπρεπε να συνοψίσουμε όλα αυτά τα έγγραφα σε μία μόνο φράση, θα ήταν αυτή. Η Ευρώπη περνά από μια νοοτροπία ειρήνης σε μια νοοτροπία ετοιμότητας. Μια αλλαγή νοοτροπίας δηλαδή. Ναι. Και αυτή δεν είναι απλώς μια βιομηχανική ή στρατιωτική αλλαγή. Είναι μια βαθιά κοινωνική και πολιτική μετατόπιση. Και αυτό μας αφήνει με μια τελευταία ίσως ανησυχητική σκέψη. Οι πηγές μιλούν για την επίτευξη πλήρους ετοιμότητας μέχρι το 2030. Το ερώτημα που προκύπτει είναι το εξής. Πέρα από τις βιομηχανίες και τους στρατούς, τι σημαίνει για μια κοινωνία να αλλάζει τόσο θεμελιωδώς την νοοτροπία της? Αν η επίσημη στρατηγική είναι ότι κάθε πολίτης πρέπει να μπορεί να επιβιώσει μόνος του για 3 μέρες, τι μήνυμα στέλνει αυτό για το μέλλον που περιμένει? Και πώς αλλάζει αυτό τη θεμελιώδη σχέση εμπιστοσύνης μεταξύ του κράτους και των πολιτών του?